Καλημέρα παιδες. Μπόλικη παραφιλολογία και μπόλικη συνωμοσιολογία θα έλεγα γύρω από την ανακάλυψη της Ατλαντίδος στην δυτική όχθη της σημερινής Αφρικής και πιο συγκεκριμένα στην Μαυριτανία, στο λεγόμενο μάτι της Ζαχάρας, το οποίο φαίνεται και μέχρι και από το διάστημα, έτσι. Είναι τεραστίων διαστάσεων. Τώρα, πολλά κανάλια τοποθετούν εκεί ακριβώς την Ατλαντίδα, γεγονός το οποίο δεν μπορώ εγώ να το συμμεριστώ, κυρίως επειδή πηγαίνοντας στο σημείο και ο κόσμος πήγε στο σημείο, το ψάξε δηλαδή, υπάρχει κόσμος που πραγματικά έβαλε χρήματα από την τσέπη του και ταξίδεψε μέχρι την Μαυριτανία με κίνδυνο της ζωής του, γιατί η Μαυριτανία είναι μια χώρα η οποία μεταφέρει κουνούπια τα οποία μπορούν να σε σκοτώσουν σε λίγα λεπτά. Και μάλιστα υπάρχουν και κάποια είδη μύγας τα οποία είναι επίσης τόσο παρασιτικά που οι άνθρωποι που πηγαίνουν στη Μαυριτανία σαν τουρίστες και σαν ταξιδιώτες οφείλουν να φοράνε μια περίεργη μάσκα, ας πούμε. Είναι πώς φοράνε οι μελισσάδες μάσκα, ακριβώς έτσι, δηλαδή είναι ντυμένοι ολόκληροι από πάνω μέχρι κάτω για να αποφευχθεί οποιοδήποτε κίνδυνος είτε τσιμπήματος είτε ακόμα και μια μύγα να παρασιτήσει κάπου, ας πούμε, πάνω στο δέρμα τους και να τους δηλητηριάσει με αυτόν τον τρόπο και να τους σκοτώσει. Κάποια παλικάρια λοιπόν το έπραξαν, ας πούμε, και πήγανε στην Μαυριτανία, έτσι. Πώς πήγανε? Πήγανε με την δικαιολογία, θα έλεγα, ότι ο πρώτος άρχοντας, ο πρώτος βασιλέας της Μαυριτανίας ονομάζεται Άτλας. Βέβαια, αυτό που δεν είναι γνωστό είναι πότε ακριβώς βασίλεψε, υποτίθεται, αυτός ο άρχον, από ποια περίοδο δηλαδή μέχρι ποια περίοδο και σε ποια περιοχή βασίλευσε, έτσι δηλαδή αυτή η περιοχή στην οποία είχε βασιλεύσει από πού μέχρι πού εκτείνονταν. Και καταρχάς είναι εντυπωσιακό το γεγονός, ας πούμε, ότι γιατί η Μαυριτανία να έχει έναν άρχοντα ο οποίος φέρει ελληνικό όνομα. Είναι δηλαδή πάρα πολύ περίεργο. Να σκεφτούμε δηλαδή ότι η σημερινή Μαυριτανία είναι ακριβώς αυτό το οποίο λέει και το όνομά τους, δηλαδή ότι είναι στη χειρότερη περίπτωση μυγάδες και φυσικά στην καλύτερη περίπτωση είναι μαύροι. Έτσι, δίνοντας φυσικά και διάφορες θεωρίες παραφιλολογίας και συνωμοσιολογίας ότι ξέρετε ότι μέχρι και οι Έλληνες κατάγονται από την Αφρική, το οποίο έχει πέσει έξω για έξω, δηλαδή με βάση νεότερες επιστημονικές έρευνες που έγιναν και από τον κύριο Τριανταφυλλίδη, αποδείχθηκε φυσικά ότι οι Έλληνες είναι στη χειρότερη περίπτωση γηγενείς σε αυτόν τον τόπο. Αν μη τι άλλο, προέρχονται από την εγκύτερη περιοχή της Ανατολίας, ειδικά, ας πούμε, οι Κρήτες, στους οποίους θα αναφερθώ και σε άλλο μου βίντεο. Τώρα, όσον αφορά το λεγόμενο μάτι της Ζαχάρας, το Rickard Structure που το λένε οι ξένοι, θα δείτε ότι αυτό που το χαρακτηρίζει, όπως βλέπετε και στο slideshow που έχω δημιουργήσει πάνω στις φωτογραφίες, αυτό που το χαρακτηρίζει είναι η τεράστια ομοιότητα που έχει με την περιγραφή του Πλάτωνος, τόσο από άποψη μορφολογίας, το βλέπετε σε αυτή τη φωτογραφία. Εδώ είναι φυσικά η εικαστική απεικόνηση της Ατλαντίδος. Σε μία άλλη φωτογραφία φαίνεται το μάτι της Ζαχάρας όπως είναι από ψηλά. Τόσο λοιπόν από άποψη εμφάνισης, όσο και από τα στάδια τα οποία ανέφερε ο Πλάτωνας ότι είχε αυτή η κατασκευή. Τώρα, το αντιεπιχείρημα το δικό μου έγκυται στο γεγονός ότι δεν έχει βρεθεί απολύτως τίποτα σε όλη την περιφέρεια, τόσο της θεωρητικά Ατλαντίδας, δηλαδή της Μαυριτανίας, δεν έχει βρεθεί τίποτα απολύτως στη Μαυριτανία, το οποίο να δείχνει μέχρι, ακόμα και το πιο απλό, να δείχνει παρουσία αρχαίων Ελλήνων στο σημείο. Δηλαδή δεν έχουν βρεθεί κύονες, δεν έχουν βρεθεί αμφορείς, δεν έχουν βρεθεί κτερίσματα, δεν έχουν βρεθεί βωμοί,
δεν έχουν βρεθεί αναθεματικές, αφιερωτικές στήλες, δεν υπάρχει δηλαδή τίποτα απολύτως που να δείχνει έστω και κάποια ελάχιστη ελληνική παρουσία στον χώρο. Δηλαδή, ένα δόρυ, ρε αδερφέ, ένα δόρυ. Δηλαδή, αυτοί οι άνθρωποι, ακόμα και μυθολογικά να δημιουργήθηκε η έννοια της Ατλαντίδος, με την έννοια ότι θέλαν οι Έλληνες, ο Πλάτωνας π.χ. συγκεκριμένα, να δώσει ένα παράδειγμα για το πώς καταστράφηκε αυτή η περιοχή, έτσι, και να το δείξει, ας πούμε, στις επόμενες γενιές. Δεν υπάρχει κάτι. Το βλέπετε εδώ πέρα πώς είναι το μάτι της Ζαχάρας. Έτσι. Αυτό το οποίο τους κάνει τεράστια εντύπωση είναι ότι υπάρχουν, λέει, και βουνά τριγύρω, τα οποία περιέγραφε ο Πλάτωνας, ότι ήταν φανταστικά, αλλά αυτά τα βουνά, γιατί ο Πλάτωνας περιγράφει, λέει, πολύ όμορφα βουνά. Αν πάτε και δείτε στην Μαυριτανία τα βουνά, δεν υπάρχει κάτι το οποίο είναι όμορφο. Δεν υπάρχει κάτι, δηλαδή είναι μια, θα μου πείτε, αυτό έγινε πριν από υποτίθεται 12.000 χρόνια. Έτσι. Δεν υπάρχει όμως κάτι το όμορφο το οποίο να υπάρχει στο χώρο, στο σημείο. Τα σπίτια το ίδιο, δηλαδή δεν υπάρχει καμία απολύτως δομική ικανότητα των Μαυριτανών, η οποία να φανερώνει έστω και κάποια απειροελάχιστη συσχέτιση με τους Άτλαντες. Έτσι. Επίσης, δεν υπάρχει σχεδόν κανένα μεγαλυθικό μνημείο στη Μαυριτανία, εκτός από, νομίζω, ένα μνημείο το οποίο έχει θεωρηθεί σαν τάφος, το οποίο, φυσικά όλα τάφοι χαρακτηρίζονται, λοιπόν, το οποίο έχει χαρακτηριστεί ως αγνώστου προελεύσεως και ο κόσμος δεν ξέρει περί τίνος πρόκειται, ούτε από ποιον χτίστηκε. Αυτό το οποίο όμως έχει ιδιαίτερη σημασία είναι ότι δεν υπάρχει κάποιο είδος, δηλαδή, θα έλεγα, παρουσίας μεγαλυθικών μνημείων ή οποιοδήποτε άλλο μνημείων στο σημείο το οποίο θα μπορούσε να φανερώσει κάποια παρουσία, ας πούμε, ελληνική στο σημείο. Τώρα, κάτι άλλο το οποίο έχει σημασία είναι ότι δεν έχουν βρεθεί καταποντισμένες περιοχές. Δηλαδή, οι υποστηρικτές αυτής της θεωρίας λένε ότι το τσουνάμι το οποίο, ας πούμε, χτύπησε την περιοχή αυτή ήταν τόσο δυνατό, το οποίο υποτίθεται ότι παρέσυρε τα πάντα στο πέρασμά του. Σύμφωνοι. Υπήρξε όμως και τσουνάμι στην Κνωσό και στη Φεστό, το οποίο ήταν περίπου 30 μέτρα σε ύψος και το οποίο επίσης παρέσυρε τα πάντα στο πέρασμά του στην Κρήτη, αλλά άφησε πάρα πολλά δεδομένα και πάρα πολλές αποδείξεις και απομεινάρια στο πέρασμά του. Δηλαδή, σήμερα ξέρουμε ότι τόσο ο Κνωσός όσο και η Φεστός μπόρεσαν, έτσι, και βγήκαν ξανά στο φως, ας πούμε, έπειτα από ανασκαφές, οι οποίες πραγματοποιήθηκαν, ας πούμε, στο χώρο, αλλά δεν καταστράφηκαν ολοσχερώς. Δηλαδή, νομίζω ότι είναι υπερβολικά δύσκολο να γίνει μια, θα έλεγα, μια τεράστιας κλίμακας και ατελείωτης κλίμακας, δηλαδή, καταστροφή, η οποία να μην αφήσει απολύτως κανένα αποδεικτικό στοιχείο. Όταν λέμε κανένα, γιατί όπως σας είπα και πριν, υπάρχει ένας τύπος ο οποίος έχει ανεβάσει ένα βίντεο γύρω στα 38 λεπτά, νομίζω είναι, ο οποίος πήγε, έβαλε λεφτά από την τσέπη του πραγματικά και πήγε σε εκείνη την περιοχή για να επισκεφτεί, ας πούμε, το χώρο και να βρει αποδείξεις. Και αυτό το έκανε γιατί ένα άλλο κανάλι είχε προτείνει ότι θα δώσει 100.000 δολάρια αν βρεθεί έστω και ένα ίχνος, έτσι, στη Μαυριτανία που να δείχνει και να αποδεικνύει ότι όντως ήταν η Ατλαντίδα. Πήγε λοιπόν αυτός ο τύπος εκεί, όπως σας είπαμε, κίνδυνο της ζωής του, ας πούμε, και δεν βρήκε απολύτως, όταν λέμε τίποτα, ακόμα και οι ντόπιοι που του έδειχναν διάφορα, ας πούμε, έτσι, αρχαιολογικά, ας τα πούμε αρχαιολογικά, γιατί μόνο αρχαιολογικά δεν ήταν, θα το δείτε, ευρήματα, το δείχνουν κάτι μπουρδες στην άποψή μου, κατά την άποψή μου. Δηλαδή, δεν του έδειχναν κάτι το οποίο είχε ουσία, έτσι. Όπου για μένα ουσία θα ήταν, ρε αδερφέ, το λιγότερο, ένας κύωνας. Και για να κάνουμε μικρή επαναφορά στο τσουνάμι, ας πούμε, το οποίο υποτίθεται χτύπησε την Ατλαντίδα, για να το συνδέσω, θα έπρεπε στη χειρότερη περίπτωση, έτσι, να βρεθεί
στην περιοχή της Μαυρτανίας, δηλαδή σε χιλιομετρική απόσταση και σε διάμετρο πόσο να πούμε, 50 χιλιόμετρων, 100 χιλιόμετρων, δυτικά στις όχθες, υποθαλάσσια, να βάλουν δίτες, θα έπρεπε κάπου σε όλη αυτή τη γεωγραφική περιοχή, έτσι, να είχε βρεθεί έστω και κάτι. Οκ, πάω πάσο. Δεν έχουν γίνει επιστημονικές ανασκαφές, δεν έχουν μεταβεί στη Μαυρτανία αρχαιολογικές σκαπάνες, δεν έχουν οι Μαυρτανοί δηλαδή τους δίτες, έτσι, ή τον εξοπλισμό προκειμένου να πραγματοποιήσουν κάποιες έρευνες. Αυτό που είναι ιδιαίτερα περίεργο και μου κάνει εντύπωση όμως στην Μαυρτανία είναι ότι είναι μια περιοχή και μια χώρα η οποία είναι απίστευτα ίσια, επίπεδη. Ο τύπος που πήγε στη Μαυρτανία το περιγράφει αυτό και του κάνει τρομερή εντύπωση. Δηλαδή, μην το αποκλείσουμε και παντελώς, επειδή δεν έχει βρεθεί κάτι, ίσως όλα να καταποντίστηκαν πραγματικά στο βυθό της θάλασσας δυτικά της Μαυρτανίας, αλλά αυτό που είναι άκρως εντυπωσιακό είναι ότι όντως η περιοχή της Μαυρτανίας είναι τόσο μα τόσο επίπεδη που του κάνει τρομερή εντύπωση και λέει ότι αυτό το πράγμα μόνο από ανθρώπινο χέρι μπορεί να έγινε. Γιατί φαίνεται ότι έχει γίνει δουλειά, έχει γίνει επεξεργασία, ας πούμε, στο χώρο, έτσι, από ανθρώπινο χέρι, από μηχανικά μέσα, με μηχανικά μέσα, συγγνώμη. Αυτό κανείς δεν μπορεί να το αποδείξει σήμερα, αλλά παραμένει άκρως εντυπωσιακό το τοπίο. Αυτό το οποίο δεν είναι καθόλου εντυπωσιακό πάλι, είναι το γεγονός ότι το τοπίο είναι τόσο ερημωμένο και τόσο φτωχό, που αν πάτε στις Αζόρες, είτε με τον νου σας, είτε δείτε κάποιο βίντεο, γιατί δεν είναι εύκολο να πάει κάποιος στις Αζόρες, ειδικά τώρα την εποχή του κοροναϊού. Λοιπόν, δείτε βίντεο από τις Αζόρες. Και ερείπια έχει και θερμές πηγές έχει, και όταν λέμε ότι είναι πανέμορφες οι Αζόρες, είναι πανέμορφες. Στα δικά μου τα μάτια οι Αζόρες φιγουράρουν μέχρι σήμερα ακόμα πολύ περισσότερο σαν πιθανή έδρα της Ατλαντίδας παρά το Eye of Zahara, το μάτι της Ζαχάρας, ας πούμε, που υποστηρίζουν διάφοροι ερευνητές και YouTubers αυτή την εποχή. Για μένα είναι πολύ περισσότερο σίγουρο ότι πρέπει η Ατλαντίδα να υπήρχε κάπου προς την περιοχή που σήμερα είναι, ας πούμε, οι Αζόρες, γιατί, σας το ξαναλέω, είναι πραγματικά πανέμορφες οι Αζόρες, είναι καταπράσινες, έχουν απίστευτη χλωρίδα και πανίδα, έτσι, υπάρχουν, το τονίζω αυτό, υπάρχουν αρχαιολογικά ευρήματα τα οποία δεν μπορώ να καταλάβω για ποιο λόγο δεν τα ερευνούν οι αρχαιολόγοι, και δεν το λέω αυτό με ένα συνωμοσιολογικό τόνο ή με μια υπόνοια συνωμοσιολογική, δεν τα έχουν ερευνήσει. Υπάρχουν δομές και κτίρια και σπίτια τα οποία ο κόσμος λέει ότι παιδιά εμείς ήρθαμε, Πορτογάλοι νομίζω κυρίως, Γάλλοι, Πορτογάλοι, εμείς ήρθαμε, τα βρήκαμε και τα χρησιμοποίησαμε για δομικά υλικά των σπιτιών μας. Το φαντάζεσαι αυτό το πράγμα? Δηλαδή, ρε άνθρωπε, πήγες και χρησιμοποίησες δομική ύλη από αρχαιολογικά ευρήματα. Δηλαδή, εντάξει, αν πήγαινα κι εγώ ίσως εκείνη την εποχή που πήγες κι εσύ, μπορεί να το έκανα. Αλλά με τα σημερινά δεδομένα και με το μυαλό που κουβαλάω σήμερα και με το σεβασμό που έχω προς οτιδήποτε αρχαιολογικό, γιατί κάθε κομμάτι αρχαιολογικό που βρίσκουμε στον κόσμο μας συνδέει όλο και περισσότερο με το παρελθόν μας, γιατί δεν ξέρουμε τίποτα για το παρελθόν μας και πραγματικά δεν ξέρουμε τίποτα. Δηλαδή, μέχρι σήμερα ο άνθρωπος προσπαθεί να βρει κομματάκι-κομματάκι την ιστορία του και να τη συνδέσει. Είτε έχει να κάνει με τη Μεσοποταμία, είτε έχει να κάνει με την περιοχή της Σαχάρας και φυσικά με τις Αζόρες. Που αυτό που εντυπωσιάζει στις Αζόρες είναι ότι δείτε λίγο πού βρίσκεται στο χάρτη. Έτσι, δείτε λίγο πού βρίσκονται οι Αζόρες στο χάρτη και θα καταλάβετε κατευθείαν τι εννοώ. Είναι πραγματικά ένας επίγειος παράδεισος, ναι μεν,
Αλλά αυτό που εντυπωσιάζει είναι η απόσταση του, να το πω, δηλαδή για τα τότε δεδομένα, η απόσταση που έχει δεν το καθιστούσαν και ιδιαίτερα φιλικό για απίκους. Έτσι, γιατί θα έπρεπε να υπάρχει μια συνεχής ροή από αγαθά για να υποστηριχθεί η ζωή, ας πούμε, εκεί πέρα. Τώρα δεν ξέρω σήμερα κόσμος πώς καλλιεργεί, τι καλλιεργεί και πώς τρέφεται. Το σίγουρο είναι ότι εκείνη την εποχή μπορεί να κάνουν και λάθος. Μου φαίνεται ότι θα ήταν λίγο δύσκολο, έτσι, επειδή είναι πάρα πολύ μακριά από τις από πολιτισμένες περιοχές, να το πω, από ακτές, ότι ήταν λίγο δύσκολο. Ακατόρθωτο φυσικά δεν ήταν, γιατί οι αρχαίοι ήταν πολύ πιο δυνατοί από εμάς, τόσο στην επιβίωση, όσο και στο να βρίσκουν τρόπους για να κάνουν τη ζωή τους πιο εύκολη. Και αν ναι, ήταν σαν και εμάς σε αυτό το πράγμα, θα τους έλεγα τεμπελχανάδες, θα τους έλεγα ότι είχαν και αυτόν τον τρόπο τους να κάνουν τη ζωή τους πιο εύκολη και πιο άνετη, περισσότερο από ό,τι φανταζόμαστε σήμερα. Λοιπόν, έτσι λοιπόν θα ήθελα να τελειώσω αυτή την παρουσίαση και να ξανατονίσω ότι στα δικά μου τα μάτια δεν έχει βρεθεί η χαμένη Ατλαντίδα, δεν βρέθηκε ένα άγαλμα, ένα πόδι, ένα χέρι, έτσι, δηλαδή δεν έχει βρεθεί ένας κύωνας, δεν το συζητάω για έβρεση κάποιου αρχαίου ναού, γιατί ξέρουμε όλοι ότι οι αρχαίοι Έλληνες έχτιζαν πάντα ναούς, έχτιζαν πάντα βωμούς, έτσι. Οπότε δεν με εντυπωσιάζει καθόλου η ιδέα ότι η χαμένη Ατλαντίδα βρέθηκε στο μάτι της Σαχάρας που λένε αυτοί οι YouTubers. Εγώ το αρνούμαι, πιστεύω ότι πρέπει να συνεχιστεί η έρευνα, δεν έχει τελειώσει και έχω μια έτσι πολύ κακή εντύπωση ότι η Ατλαντίδα, για κάποιον λόγο, δεν ξέρω, δεν πρόκειται ποτέ να βρεθεί. Έτσι, είναι λίγο πεσημιστικό αυτό, ακούγεται λίγο αρνητικό, αλλά ας το παραδεχτούμε. Για την χαμένη Ατλαντίδα ψάχνουν οι ερευνητές και αρχαιολόγοι από τον 18ο, 19ο αιώνα, δηλαδή τουλάχιστον 200 χρόνια πεισματικά, υπάρχει ενδελεχής έρευνα ανά τον κόσμο. Και η αλήθεια είναι ότι έχει αλλάξει τόσες πολλές φορές η τοποθεσία της. Δηλαδή, πραγματικά, αν μπείτε αν κάνετε, ας πούμε, τον κόπο και μπείτε στο Google και πληκτρολογήσετε, ας πούμε, η χαμένη Ατλαντίδα, λοιπόν, θα δείτε ότι υπάρχει. Πάμε. Κρήτη. Σαντορίνη. Ως υποψήφιες, έτσι. Κρατηθείτε. Ανταρκτική. Υπάρχει μια θεωρία που λέγεται κάτι έχει να κάνει με την... πώς να το πω... Έχει να κάνει με την αλλαγή, ας το πούμε έτσι, στις κινήσεις της γης και υποτίθεται ότι η Ατλαντίδα με κάποιο μαγικό τρόπο μεταφέρθηκε, παρασύρθηκε, έτσι, κάτι με displacement έχει να κάνει, δεν το θυμάμαι ακριβώς, έτσι, το είχαν παρουσιάσει και στο Ancient Aliens και ψιλογελούσαν από την αλήθεια. Λοιπόν, φιγουράρει λοιπόν μέχρι και η Ανταρκτική, η Μάλτα, έτσι, η Σαρδινία, διάφορες περιοχές της Αφρικής, διάφορες βυθισμένες περιοχές στον Ατλαντικό που φαίνονται να έχουν, ας πούμε, έτσι, δομική κατασκευή. Οι Αζόρες φυσικά. Λοιπόν, η Ινδονησία, υπάρχει μάλιστα ένα βιβλίο που λέει ο Πλάτωνας ποτέ δεν είπε ψέματα, η Ατλαντίδα βρέθηκε στην Ινδονησία. Λοιπόν, ποια άλλη, η Ινδία, υπάρχουν και οι Ινδοί που προσπαθούν να σφετεριστούν έτσι λιγάκι το θέμα της Ατλαντίδας, ότι βρέθηκε η Ατλαντίδα εκεί, γιατί βρήκαν κάποια βυθισμένα τους λιμάνια και περιοχές και σε όλη τη γη υπάρχουν. Τι το κάθιστα, δηλαδή αυτομάτως αυτό το συγκεκριμένο το λιμάνι στην Ινδία, δεν ξέρω. Οι Ινδοί έχουν μια τάση γενικότερα στην οικειοποίηση, λοιπόν, της ιστορίας. Άρα λοιπόν βλέπουμε ότι υπάρχουν πάνω από 8 με 10 περιοχές. Οι πιο πολλές δεν μπορώ να καταλάβω πώς μπήκανε καν
πώς μπήκαν καν στη λίστα από τη στιγμή που ο Πλάτωνας λέει ρε αδερφέ, λέει ο Πλάτωνας, δυτικά από τις Ηράκλειες στήλες. Δεν μπορεί να είναι στην Κρήτη, δεν μπορεί να είναι δηλαδή στη Σαντορίνη, δεν μπορεί να είναι ούτε στη Λευκάδα ούτε στην Κέρκυρα. Έτσι, δεν μπορεί να είναι. Μην μπαίνει στον κόπο. Δηλαδή, αυτό που σέβομαι είναι ότι να το υποστηρίξεις και να το πεις σαν επιστήμονας και σαν αρχαιολόγος, αλλά ταυτόχρονα να πεις ότι δεν ήταν η αφήγηση του Πλάτωνα πραγματική, αλλά ήταν μυθολογική και είχε σκοπό να δώσει στον άνθρωπο, ας πούμε, την έννοια του φόβου και της καταστροφής που είχε επικρατήσει στον χώρο, ας πούμε, του Αιγαίου, έτσι, και στον κυκλαδίτικο χώρο, από την καταστροφή που είχε γίνει με το τσουνάμι του 14ου αιώνα π.Χ. Ο Πλάτωνας όμως, είτε επειδή δεν υπήρχαν αρκετά δεδομένα, είτε επειδή δεν το έχει πληροφορηθεί κιόλας, έτσι, το λέει ξεκάθαρα, δυτικά από τις Ηράκλειες στήλες. Και αυτό είναι, εδώ ακριβώς είναι που δημιουργείται και το μπέρδεμα. Γιατί από τη μία υπάρχει η τεράστια καταστροφή που έγινε στην Κρήτη και στη Σαντορίνη, στη Θήρα, έτσι, με το τσουνάμι, το οποίο διέλυσε τα πάντα. Και από την άλλη, ο Πλάτωνας λέει ότι αυτή η νήσος βρισκόταν δυτικά, έτσι, των Ηράκλειων στυλών. Οπότε απευθείας θα πρέπει να φύγει από τη λίστα και η Μάλτα και η Σαρδινία, αλλά και όλες οι υπόλοιπες περιοχές που φιγουράρουν στη λίστα ως υποψήφιες. Έτσι. Αυτά είχα να σας πω. Νομίζω ότι η έρευνα συνεχίζεται και θα συνεχιστεί για πολύ ακόμα, και όπως σας είπα, ότι αν ο Πλάτωνας αναφέρθηκε στην Ατλαντίδα μυθολογικά για να μιλήσει για μια μεγάλη καταστροφή που είχε λάβει η χώρα στον χώρο της Ελλάδος τον 14ο αιώνα, τότε νομίζω πως δεν θα βρεθεί ποτέ. Να είστε καλά.